Ξεκινάω κάπως έτσι σε ένα κόσμο μαγικό που προβλήματα δεν υπάρχουν και τα ζουν όλα ρολό. Ημερομηνίες μαγικές, σκέψεις εξωπραγματικές. Μακάρι θα λέγεις να τις ζούσα κι εγώ κάποτε αυτές. Με τις ίδιες τις παρέες, τις τρελές όλα περάσανε σαν να ήταν χθες. Που αράζαν όλοι σε ένα παρκάκι στα κρυφά στενά και ένα βολό παγκάκι που κανείς δεν είχε ιδέα να πάει να ράξει κάπου αλλού. Όταν όμως ήταν όλοι μια παρέα δεν τους ένοιαζε μία και το ζούσαν όλοι χαλαρά. Με την πρώτη γκόμενα που γνώριζαν μέσα σε μια βραδιά. Γίναν όλες έτσι ξαφνικά, δεν τους νοιάζει τίποτα. Πια όλες κοιτούν πάντα χαμηλά. Θέματα φιλίας και ψεύτικης σελίδας. Ο καθένας μπορεί να σου κάνει τη γουστιά. Κι ας μην περίμενες ποτέ από τέτοιο άνθρωπο να σου κάνει τη βρωμιά. Όλοι κρύβουν μια άλλη όψη προσωπίδας που σε κάθε θέμα αλλάζει ξαφνικά. Το θέμα είναι όμως να το ζεις μόνο αλήθινα και όχι ψεύτικα και απάνθρωπα. Γιατί πια φίλοι δεν υπάρχουν πολλοί, οι περισσότεροι είναι γνωστοί. Άγνωστοι και αφάνταστοι, κόσμοι απέραντοι. Που δεν πρόκειται ποτέ να δεις, μόνο να σκεφτείς και να ονειρευτείς. Τι θα ήθελες στη ζωή σου πραγματικά και όχι ψεύτικα πολλά σελίδες που αλλάζεις κάθε μέρα. Για να δεις τι θα βρεις την επόμενη μέρα. Σε μια συχνή ρουτίνα που αλλάζει μια φορά το μήνα. Σε μια γαμημένη χώρα που λέγεται Αθήνα. Πάνω σε μια βάση που νομίζεις ότι και να πας να κουμπίσεις θα σε στείλει πάλι στο παρελθόν. Στο παλιό γνωστό παρκάκι που ξέραν γνωστοί φίλοι από μια γνωστή τους φήμη που ποτέ δεν άνοιξε ποτέ ανάμεσα σε δύο παιδιά του χεριλουριού που κρατούσε μια παράξενη κοπέλα στα στενά της οδού. Όπου άγνωστοι γνωστοί που δεν ήξερε κανείς λόγω αιτία και προοπτική που περνούσαν πάντα από εκεί και δεν ξέραν τι ζούσαν μια στιγμή μαγική πραγματική. Ακόμα και σε κόσμους κρυμμένης, περιτυλιγμένης, τρελής λογικής, περίεργης κι αυτής. Σε πάντας μαγικούς κόσμους κρυμμένης έκτασης και ένστασης, μαγικής κατεύθυνσης. Στην πορεία είσαι με την τροχιά της γης, λίγε λίγο πιο μακριά από όλους. Φτάνει σε ένα άγρυπνο τέρας μιας μυστικής γειτονιάς. Σε κάλεπτη δρόμη και ανάμεσα με μια τεράστια γραμμή να χωρίζει τέλος απ' την αρχή. Να χωρίζει το τέλος απ' την αρχή. Προσπερνώντας ένα λαβυρινθό εντελώς άλλης λογικής και άποψης κρυμμένης ύπαρξης και αδιάκριτης φράσης.